Γεια σας μάγκες, σημερινό βίντεο. Αυτό εδώ το παιδί, εδώ φίλος μου, μου ζητάει να το δώσω πίσω γιατί το νίκησε σε ντουέλ. Σωστά δεν τα λέω? Ναι, ναι. Λοιπόν, το έχω πάρει και μου ζητάει να το δώσω πίσω. Λοιπόν, το θέλει, έτσι μου λέει, επειδή κάτι του μπάγκαρε. Ναι, μου πάγκαρε παιδί μου. Μου ήταν μπαγκαρισμένο και πολλή ώρα, δεν μπορούσα να κάνω τίποτα. Οκ. Λοιπόν, θέλω να πεις κάτι σε όλους. Λοιπόν, αν φτάσουμε τους 350 εγγραφόμενους, θα στο δώσω πίσω. Σε βίντεο. Στο δίνω πίσω. Ξέρω παιδιά, τώρα θα είστε όλοι σε φάση. Φεύγω. Γεια. Ναι, έλα. Ναι, ας το πουλήσουμε. Όμως όχι, εντάξει παιδιά. Μην ανησυχείτε, θα το δώσω πίσω. Είναι καλό παιδί. Θα το δώσω αν τους φτάσουμε. Είμαστε μακριά όμως με αυτό το short, αν το δείτε πάρα πολύ, πρέπει να το κάνετε. Να κάνετε όλη εγγραφή για να το δώσω. Παιδιά, Αυτό ήταν το βίντεο. σας παρακαλώ, κάντε like και subscribe. Ok guys, τον ακούτε. Τα λέμε μάγκες, τα λέμε!